Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιήσετε ένα από τα πιο ισχυρά χαρακτηριστικά μας, τις κοινότητες. Με το System.io μπορείτε να δημιουργήσετε τη δική σας ιδιωτική ή δημόσια κοινότητα, η οποία είναι ιδανική για την οικοδόμηση ενός πιστού κοινού, την προσφορά premium ομαδικής καθοδήγησης ή τη δημιουργία ενός αποκλειστικού κόμβου για να συνδέονται οι πελάτες σας. Πρώτα, ας χτίσουμε την ίδια την κοινότητα. Από τον κύριο πίνακα ελέγχου, πλοηγηθείτε στην καρτέλα των στοιχείων και στη συνέχεια κάντε κλικ στις κοινότητες. Η λίστα μου εδώ είναι άδεια, οπότε ας ξεκινήσουμε κάνοντας κλικ στο «Δημιουργία». Θα εμφανιστεί ένα αναδυόμενο παράθυρο, όπου θα πρέπει να δώσετε ένα όνομα για την κοινότητά σας, να της εκχωρήσετε ένα όνομα domain και να προσαρμόσετε τη διαδρομή URL. Έχετε επίσης μια βασική επιλογή για την αυτόματη έγκριση αναρτήσεων. Εάν το ενεργοποιήσετε, όλες οι αναρτήσεις των μελών θα δημοσιεύονται αμέσως. Εάν το απενεργοποιήσετε, εσείς ή ένας συντονιστής θα πρέπει να εγκρίνετε τις αναρτήσεις πριν γίνουν ορατές, δίνοντάς σας περισσότερο έλεγχο στο περιεχόμενο. Ας το απενεργοποιήσουμε προς το παρόν. Αφού συμπληρώσετε αυτές τις λεπτομέρειες, κάντε κλικ στην αποθήκευση. Κάντε κλικ στο όνομα για να αποκτήσετε πρόσβαση στην κοινότητα. Προσγειωνόμαστε στην αρχική καρτέλα. Αυτή είναι η κύρια ροή όπου μπορείτε να δείτε όλες τις αναρτήσεις της κοινότητάς σας. Παρακάτω βρίσκεται η μπάρα αναζήτησης. Καθώς η κοινότητά σας μεγαλώνει, γίνεται μια πολύτιμη βάση γνώσεων. Τα μέλη μπορούν εύκολα να βρουν πληροφορίες χρησιμοποιώντας την μπάρα αναζήτησης στο πάνω μέρος. Η λειτουργία αναζήτησης είναι ισχυρή. Αναζητά λέξεις κλειδιά τόσο στο περιεχόμενο της ανάρτησης όσο και στα σχόλια, καθιστώντας απλό για τους χρήστες να βρουν τις ακριβείς συζητήσεις και απαντήσεις που αναζητούν. Στη συνέχεια έχουμε την καρτέλα των μελών. Μπορείτε να δείτε μια πλήρη λίστα με όλους όσους έχουν ενταχθεί στην κοινότητά σας. Για να προσθέσετε νέα άτομα, κάντε κλικ στην πρόσκληση νέων μελών και εισαγάγετε τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου τους. Έπειτα υπάρχει η καρτέλα των ρυθμίσεων. Μπορείτε να τροποποιήσετε τις λεπτομέρειες της κοινότητάς σας, όπως το όνομά της, τη διαδρομή URL και την εικόνα εξωφύλου. Το πιο σημαντικό εδώ είναι που μπορείτε να ορίσετε τον τύπο της κοινότητάς σας. Μια δημόσια κοινότητα επιτρέπει σε οποιονδήποτε έχει τον σύνδεσμο να εγγραφεί και να συμμετάσχει. Μια ιδιωτική κοινότητα είναι μόνο με πρόσκληση, που αποτελεί το τέλειο περιβάλλον για αποκλειστικές ομάδες, επιπληρωμή μελών ή προγράμματα καθοδήγησης. Εδώ μπορείτε επίσης να αλλάξετε την επιλογή για την αυτόματη έγκριση αναρτήσεων. Μετά από αυτό έχουμε την καρτέλα των αναρτήσεων σε κρεμότητα. Αυτό συμβαίνει επειδή έχουμε απενεργοποιήσει την αυτόματη έγκριση αναρτήσεων. Εδώ θα δείτε τις αναρτήσεις των μελών, όπου μπορείτε να αποφασίσετε είτε να τις εγκρίνετε για δημοσίευση είτε να τις απορρίψετε. Παρακάτω βλέπουμε την καρτέλα των προγραμματισμένων αναρτήσεων. Αυτό θα εμφανίσει όλες τις προγραμματισμένες αναρτήσεις σας και μπορείτε εύκολα να τις επαναπρογραμματίσετε για διαφορετική ώρα ή να επιλέξετε να τις δημοσιεύσετε τώρα εάν αλλάξουν τα σχέδιά σας. Κάτω αριστερά μπορείτε να δημιουργήσετε θέματα για να οργανώσετε τις αναρτήσεις σας σε διαφορετικές κατηγορίες. Μια ακμάζουσα κοινότητα εξαρτάται από το εξαιρετικό περιεχόμενο και την εύκολη πλοήγηση. Για να διατηρήσετε τις συζητήσεις οργανωμένες, θα πρέπει να δημιουργήσετε διάφορα θέματα για να δημοσιεύουν τα μέλη σας. Ας δημιουργήσουμε ένα γρήγορα και ας το ονομάσουμε γενικά. Τώρα ας επιστρέψουμε στην αρχική καρτέλα και ας δημιουργήσουμε την πρώτη μας ανάρτηση. Θα προσθέσω τον τίτλο «Καλώς ορίσατε». Στο κάτω μέρος εδώ μπορούμε να προσθέσουμε μια εικόνα ή ένα βίντεο, να επισυνάψουμε έναν σύνδεσμο βίντεο ή να προσθέσουμε ένα αρχείο ήχου. Μπορείτε επίσης να επιλέξετε να δημοσιευτεί αμέσως ή να το προγραμματίσετε για μια μελλοντική ημερομηνία και ώρα, ώστε να σχεδιάσετε το περιεχόμενό σας εκ των προτέρων και θα μπορείτε να το δείτε στην καρτέλα των προγραμματισμένων αναρτήσεων. Ας το δημοσιεύσουμε τώρα. Για να βεβαιωθείτε ότι οι σημαντικές πληροφορίες δεν θα χαθούν στη ροή, μπορείτε να καρφιτσώσετε το περιεχόμενο. Μπορείτε να καρφιτσώσετε οποιαδήποτε ανάρτηση στην κορυφή της κύριας αρχικής ροής ή στην κορυφή του θέματός της, διασφαλίζοντας ότι οι πιο σημαντικές ανακοινώσεις σας είναι πάντα το πρώτο πράγμα που βλέπουν τα μέλη.
Ομοίως, εάν ένα μέλος αφήσει ένα ιδιαίτερα διορατικό σχόλιο, μπορείτε να καρφιτσώσετε αυτό το σχόλιο στην κορυφή της ενότητας σχολείων της ανάρτησης για να το αναδείξετε σε όλους. Τώρα που η κοινότητά σας έχει ρυθμιστεί, ας τη μετατρέψουμε σε πηγή εσόδων, ας τη νομισματοποιήσουμε. Μπορείτε να πουλήσετε την πρόσβαση στην κοινότητά σας με τον ίδιο τρόπο που είδαμε προηγουμένως με άλλα ψηφιακά προϊόντα, όπως τα μαθήματα. Ξεκινήστε στη σελίδα της φόρμας παραγγελίας, όπου θέλετε να πουλήσετε πρόσβαση. Πρώτα κάντε κύληση προς τα κάτω και προσθέστε ένα νέο ψηφιακό προϊόν. Στη συνέχεια, στην ενότητα των πόρων, κάντε κλικ στο εικονίδιο συν για να προσθέσετε έναν και επιλέξτε «Κοινότητες». Έπειτα επιλέξτε τη συγκεκριμένη κοινότητα στην οποία θέλετε να παραχωρήσετε πρόσβαση. Το τελικό και πιο σημαντικό βήμα είναι η προσθήκη ενός πλάνου τιμολόγησης. Κάντε κλικ στο εικονίδιο συν για να δημιουργήσετε μια τιμή για αυτήν την προσφορά. Μια μηνιαία συνδρομή ταιριάζει πολύ με μια επιπληρωμή κοινότητα. Μόλις γίνει αυτό, αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Τώρα, όταν ένας πελάτης κάνει μια αγορά μέσω αυτής της φόρμας παραγγελίας, θα του παραχωρηθεί αυτόματα πρόσβαση στην κοινότητά σας. Αυτή η διαδικασία είναι πλήρως αυτοματοποιημένη. Εάν ένας πελάτης ακυρώσει τη συνδρομή του ή λάβει επιστροφή χρημάτων, η πρόσβασή του θα ανακληθεί αυτόματα. Και αυτή είναι η πλήρης διαδικασία. Όπως μπορείτε να δείτε, έχετε όλα τα εργαλεία που χρειάζεστε για να δημιουργήσετε, να διαχειριστείτε και να πουλήσετε μια ακμάζουσα κοινότητα ακριβώς εδώ μέσα στο System.io. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.